Καλώς ήρθατε σε άλλο επεισόδιο της εκπομπής Εκατομμυρίουχος με τον Ντέμι Μπουσαλέντης. Σήμερα πάμε να δούμε για σπίτια στο Ντουμπάι. Ψάχνουμε επενδυτικές ευκαιρίες στην αγορά ακινήτων στο Ντουμπάι, η οποία είναι πάρα πολύ προσοδοφόρα. Έχω κοιτάξει τις επιστροφές, μιλάμε για 8 με 30% ετησίως. Τα ενίκια είναι πάρα πολύ ψηλά, που σημαίνει ότι παίρνεις γρήγορα επιστροφή, ειδικά με το βάλεις βραχυπρόθεσμα σε Airbnb ή το νοικιάσεις σαν holiday home. Οπότε πάμε να δούμε κάποια σπίτια. Κοιτάμε κυρίως ρετυρέ, duplexes, πολυτελή σπίτια, γιατί αυτά φέρνουν μεγαλύτερη επιστροφή, τα χρεώνεις παραπάνω, ειδικά σε βραχυπρόθεσμο. Και θέλω να το πάρω για διπλή χρήση, τόσο για προσωπική, για τους 6 με 9 μήνες του χρόνου που είμαι εδώ, όσο και για εκμετάλλευση τους υπόλοιπους 3 με 6 μήνες που δεν είμαι εδώ, να νοικιάζεται και να παράγει παθητικό εισόδημα. Οπότε, πάμε να δούμε τι έχουμε να δούμε. Έχουμε ένα ρετυρέ duplex πάνω στον τελευταίο όροφο εδώ σε αυτόν τον πύργο που ήρθαμε και να δούμε τι θα ανακαλύψουμε. Πάρουμε Uber τώρα, πάμε στο επόμενο. Έχουμε 4 σπίτια να δούμε σήμερα. Αν και νομίζω ότι το προηγούμενο ήταν το καλύτερο από όλα. Ένα άλλο πράγμα που μου αρέσει στην αγορά ακινήτων εδώ πέρα είναι ότι δεν έχουμε όλες τις ηλιθιότητες της Ελλάδας. Δηλαδή, αγοράζεις το σπίτι σου, το πουλάς, βγάζεις κέρδος, τα λεφτά είναι δικά σου. Δεν σου παίρνει τίποτα το κράτος σε κινητοποιεί να είσαι ιδιοκτήτης. Που είναι πάρα πολύ μεγάλο προσόν και γι' αυτό η αγορά ακινήτων εδώ μεγαλώνει και μεγαλώνει κάθε χρόνο. Λοιπόν, ανεβαίνουμε πάνω στο bus να δούμε ένα διαμέρισμα και εδώ. Νομίζω να κάτι καλό. Η ασφάλεια εδώ το μεταξύ είναι σε ακραίο επίπεδο. Δεν μπορείς να πεις καν εδώ στην περιοχή, μπορείς να έχεις κάνει ολόκληρο έλεγχο. Το προηγούμενο ρετυρέ δεν είχε ανταγωνισμό, αλλά στην πραγματικότητα τώρα που ήρθαμε στο bus και ήταν το διαμέρισμα εδώ, είναι δύσκολη επιλογή. Δηλαδή τώρα είμαι πραγματικά διχασμένος και λογικά αυτό το βίντεο θα έχει ανέβει αφού έχω διαλέξει. Οπότε μάλλον θα δείτε αμέσως μετά, θα ξέρετε βασικά ήδη από τα story μου στο Insta που είμαι. Αλλά είναι δύσκολο γιατί οι εγκαταστάσεις εδώ πραγματικά είναι κορυφαίες. Το άλλο εντάξει είναι πιο παλός ο πύρικος, είναι ότι δεν είναι Μπουρτς Χαλίφα, δεν έχει τις εγκαταστάσεις. Δεν έχει την εσωτερική πισίνα, δεν έχει εξωτερική πισίνα, δεν έχει το τζακούζι. Δηλαδή έχει πισίνα, αλλά δεν είναι αυτή η πισίνα, κατάλαβες τι εννοώ. Είναι δύσκολη επιλογή τώρα, κυριολεκτικά μεγάλο δίλημμα σε ποιο θα πάμε. Πείτε μου εσείς κάτω στα σχόλια ποιο θα διαλέγατε από αυτά τα δύο, αν ήσασταν στη θέση μου, για να δούμε αν ταιριάζουν τα γούστα μας. Και γιατί επίσης, γράψτε κάτω στα σχόλια. Αυτό. Πάμε να δούμε τρίτο και τελευταίο για σήμερα. Φτάνει. Λοιπόν, είμαστε στο lobby από το 5 Hotel στο Jumeirah Village Circle. Έχουμε έρθει να δούμε άλλο διαμέρισμα και κάτσαμε λίγο να φάμε. Τώρα έχουμε πάρει μία σαλάτα, η οποία είναι spicy Thai σαλάτα με μοσχάρι. Και αυτό είναι το spicy sauce που έχουμε να τα αφήσουμε ξεχωριστά για να μας κάθει τις γλώσσες. Και να το δοκιμάσουμε να δούμε αντίδραση.
Σε πρώτη φάση δεν είναι τόσο καυτερό, αλλά μπορεί να έχει after effect. Όχι, εντάξει, είναι normal. Τρίτο διαμέρισμα για σήμερα. Πρέπει να έχουμε δει καμία δεκαριά στο σύνολο που δεν τα φιλμάραμε τα προηγούμενα. Σήμερα τα τρία πιο ωραία. Βέβαια το συγκεκριμένο, παρότι έχει φοβερή πισίνα και φοβερό μπαλκόνι και θέα, μέσα είναι λίγο μeh. Οπότε μάλλον να το περάσουμε και να φύγω. Έχουμε φτάσει στο ξενοδοχείο Fairmont at the Town. Είμαστε πάνω στη Φίνικα. Βγαίνουμε τώρα προς τις πισίνες του ξενοδοχείου, οι οποίες είναι ακριβώς μπροστά από την παραλία και είναι πάρα πολύ όμορφα εδώ. Έχει φοίνικες, κάτω από την παραλία έχει πάνω εστιατόρια, μπαράκια, γαργιλεδάδια, καφετέριες και ένα τεράστιο πεζόδρομο, ο οποίος έχει μήκος μερικά χιλιόμετρα. Είναι πάρα πολύ όμορφα εδώ, μου αρέσει πολύ αυτό το μέρος. Βέβαια είναι περισσότερο για διακοπές, δεν είναι τόσο για να μείνεις. Τα διαμερίσματα εδώ έχουν αυτό το αράβικο παραδοσιακό στυλ, που είναι ωραίο για μια εβδομάδα, αλλά όχι για παραπάνω. Εν τω μεταξύ, οι μεσίτες εδώ στο Ντουμπάι πρέπει να κόβουν πολύ καλά χρήματα, γιατί και αυτά τα σπίτια που κοιτούσαμε προηγουμένως πάνε στο ενοίκιο γύρω στα 100 με 150 χιλιάρικα το χρόνο. Και από αυτά ο μεσίτης παίρνει το 5%, το οποίο αντιστοιχεί σε περίπου 5 με 7,5 χιλιάρικα ανάλογα με την αξία του σπιτιού, που σημαίνει 3 το μήνα να δίνει για 15 με 20 χιλιάρικα. Που είναι πάρα πολύ καλά λεφτά. Και μιλάμε για ευρώ τώρα, όχι για dirhams, έτσι. 15-20 ευρώ εδώ είναι πολύ καλά λεφτά. Πολύ καλά λεφτά. Εντάξει, ζεις άνετα, έχεις ένα καλό διαμέρισμα, έχεις αμάξι. Κάνεις ωραία ζωή. Δεν είσαι ζάπλουτος, δεν είναι καλά λεφτά. Λοιπόν, το άλλο ακραίο είναι ότι εδώ ζητάνε επιταγές για να κλείσει τα διαμέρισματα. Που σημαίνει ότι δεν ξέρω, είμαστε το 2002-2022, παρότι γενικότερα είναι εκμοντερνισμένα τα πάντα, ακόμα και τραπεζικό λογαριασμό, το να ανοίγεις από το app του κινητό σου, χωρίς να πας καν στην τράπεζα. Για να νοικιάσεις σπίτι πρέπει να γράψεις επιταγή από μπλοκάκι επιταγών, σαν να είμαστε στο 2002 στην Ελλάδα με τις δραχμές. Αν είναι δυνατόν. Και τα πληρώνεις ένα χρόνο σκαστά μπροστά, άντε κάποιοι ιδιοκτήτες να δεχτούν 2 επιταγές, ειδικά για τα πιο καλά σπίτια. Που σημαίνει ότι σκάς 100-150, όλα μπροστά, πάρτα, συν security deposit, συν το μεσίτη, βγαίνει καλό μαρούλι, φεύγει την τσέπη. Αλλά έχεις όλο τον χρόνο το σπίτι πληρωμένο. Τώρα, αν θες να αγοράσεις και τέτοια διαμερίσματα, ειδικά αυτός που πήγαμε μέσα στο Burj, πάνε γύρω στο 1 με 1,5 εκατομμύριο, ανάλογα αν έχουν 1 ή 2 υπνοδωμάτια, αλλά κάπου εκεί κυμαίνονται αυτά. Έχουν σχετικά καλή επιστροφή. Αν σκεφτείς ότι δίνεις 1 εκατομμύριο και το βγάζεις αντί 10 χρόνια, ειδικά με το κάνεις short term rental, θα έχει πρόθεσμο holiday home, που βέβαια, αν έχεις μέσα στο Burj στο σπίτι, δεν το κάνεις. Εκεί αυτό είναι για κανονικό ενίκιο. Δηλαδή, είχε και ασφάλεια. Όταν μπαίναμε μέσα, έπρεπε να έχουμε ειδικό κωδικό, τον οποίο μας τον έδιναν από μέσα από το lobby, με την άδεια του ιδιοκτήτη για να περάσουμε μέσα και να μας αφήσουν μόνο και μόνο για να μπούμε σε εγκαταστάσεις. Είναι ακραίο. Απίστευτη ασφάλεια. Λοιπόν, αυτά. Τώρα πάμε μια βόλτα στην παραλία, χαλαρώσουμε και μετά πίσω στη σουίτα για ναργιλέ. Αυτό που μου αρέσει στο Ντουμπάι γενικά είναι ότι έχεις όλες τις εποχές εδώ και όλα τα είδη ζωής. Θες να ζήσεις πολυτελή ζωή, μπορείς να το κάνεις. Θες κλαμπ, θες μπιτσόμπαρα, τα έχεις. Θες να πας στην έρημο να κάνεις σαφάρι, να κάνεις βόλτες στις καμήλες, να οδηγείς γουρούνα στην έρημο, να κάνεις sandboarding, μπορείς να το κάνεις. Θες να είσαι στην παραλία να κάνεις jet ski, να κολυμπήσεις, μπορείς να το κάνεις. Θες πισίνα μπροστά στην παραλία, το έχει και αυτό. Θες σκι, πας στο χιονοδρομικό στο mall, κάνεις σκι, κάνεις snowboard, ανεβαίνεις με το τελεφερίκ πάνω στην πίστα, μιλάς με τους πιγκουίνους. Έχει κυριολεκτικά τα πάντα σε ένα μέρος όπου όλο τον χρόνο έχεις καλοκαίρι. Δεν υπάρχει χειμώνας εδώ. Ο χειμώνας στο Ντουμπάι είναι το καλοκαίρι της Ελλάδας. Ο Μάιος της Ελλάδας. Και το καλοκαίρι εδώ δεν είναι τόσο πολύ. 5 με 6 βαθμούς πιο ζεστό από την Ελλάδα. Δηλαδή, όταν έχουμε καύσα στην Ελλάδα
και καίγεσαι και εδώ, το ίδιο πράγμα είναι, καίγεσαι και στα δύο μέρη. Άρα όλος ο υπόλοιπος χρόνος, όταν στην Ελλάδα βρέχει και κάνει κρύα, εδώ είναι top. Και φυσικά εντάξει, αυτή η θέα σε εμπνέει να κάνεις πράγματα, δηλαδή το βλέπεις και σου φτιάχνει διάθεση, σε κάνει να θες να κυνηγήσεις τους στόχους σου. Ενώ στην Ελλάδα βγαίνεις έξω, ανοίγεις το μπαλκόνι και βλέπεις ντουβάρια, τις κεραίες από την Νόβα, στη ταράζα της γιαγιάς. Αν είναι μιζέρια, δεν το μπορείς το πράγμα. Εδώ νιώθεις χαρά που βγαίνεις έξω. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Αυτό είναι το vlog σήμερα. Αλλαγή παραστάσεων, λίγο διαφορετικό περιεχόμενο. Ελπίζω να σας άρεσε. Όποιος θέλει να μάθει πώς να γίνει οικονομικά ανεξάρτητος, να ταξιδεύει τον κόσμο, να ζει οπουδήποτε θέλει και να ζει τη ζωή των ονείρων του, μπορεί να ξεκάρει το Conclave, την κλειστή λέση για πετυχημένους και τη μοναδική ακαδημία εκμάθησης στα ελληνικά, όπου μαθαίνεις από ένα πετυχημένο εκατομμυρίουχο επιχειρηματία πώς να κάνεις τη ζωή των ονείρων σου, πώς να βγάζεις λεφτά από online επιχειρήσεις, από το νομίζουν και από NFTs και πώς να ζεις μια ζωή που είσαι αφεντικό του εαυτού σου και λατρεύεις κάθε μέρα.